Άντε, άντε. Καλησπέρα σας. Εγώ θα σε εξυπηρετήσω. Όχι, εγώ. Ένα πιτόγυρο θα ήθελα, απ' όλα χωρίς κρεμμύδι. Κάτσε. Ρε εσείς, Κάτσε καλά, ρε. μη μου παίρνεις το γύρο, ρε φίλε. Κόψε, ρε, τελείωνε, ρε. Καλά ρε, για μαλάκα με περνάτε τώρα, τι θα γίνει. Ρε, εγώ θα το κάνω το σάντουιτς, ρε. Τελείωνε, κόψε. Ναι. Έτοιμο. Έτοιμο. 3. Καλό δεν έπρεπε. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Σπύρο μου, εμείς ευχαριστούμε. Όρθια. Ποιο φίλο? Τι να οφείλεις, βρε κοπέλα μου, μεσημεριάτικα. Κερασμένα όλα.